Δεν ήταν σαν στα πρόβατα. Ποια πρόβατα, μωρέ, Μανουσοντάγο, τα πούλησα. Τα πούλησε. Ε. Τι τα κάνει εδώ. Ε, πάω πότε πάτε στο μητάτο και ξανοίγω τα φωτοβολτέρια. Δεν είναι μωρικιάνα, καινούργια μυαρά. Όχι, μωρέ, Μανούσο. Δεν είμαστε για τι καινούργιε επενδύσει. Επένδυση είκαμε. Φωτοβολταϊκά λε. Ναι, στι κουμπαράκι, μωρέ, από τσάνα. Και από τη χαρά μου βγάλω όλη μέρα μαντινιαβάκια. Ρίκα. Επούλησα τα πρόβατα για τα φωτοβολτέρια. Και από τη χαρά μου την πολύ. Τούτη δεν την έχω ακόμη στελειωμένη. Και δεν τα κάνει. Εγώ τα άμαθα που λες κι ανά από την πιάτσα. Γιατί είναι, λέει, η καλύτερη επένδυση στις ημέρες μας. Αφού το γατένιζε τα κοπέλια. Για εκείνο να τα πρωτοβάλανε στα σχολιά. Ναι, τα κοπέλια σου σφίριξαν για του λόγου. Όχι, μωρέ, Μανούσο, ήταν έτσι ανά που λες. Εγώ επήγα, είναι δα κάμπος ο καιρός, στην τράπεζα να πάρω την επιδότηση. Και τον έτσι ένας και με καλοξάνιζε και από μου λέει «Ελάτε εδώ να σας ενημερώσω, κύριε». Oh. Εντερόσπασα την αρχή γιατί κύριο με λέει μόνο ο Σαγγελέας όταν το με πιάσουν για ζωοκλοπή. Αλλά τελικώς ήκατσα στο γραφείο του και μου τα είπε ο άνθρωπος χαρτί και καλαμάρι. Εντά σου είπε δηλαδή. Είπε μου πως με τις τεχνολογίες εδώ μπορείς να είσαι ένα έξτρα εισόδημα χωρίς να κάνεις πράγμα. Δηλαδή. Δεν κατάλαβα κι εγώ και μου ξαναλέει «Ο ήλιος σας αρέσει?» Και του λέω, όχι, γιατί δρώνω. Και μου λέει, αν σας δίνει ένα εισόδημα 10.000 το χρόνο, και του λέω, αν είναι τσά, αρέσει μου κι ας δρώνω. Και μου λέει, με τα λεφτά της επιδότησης, μπορείτε να επενδύσετε στον ήλιο και να έχετε ένα έξτρα εισόδημα χωρίς να κάνετε τίποτα. Δηλαδή, του λέω, θα τα πλώνω σαν τα σίκα και αυτά θα βγατίζουνε. Ναι, μου λέει, κάπως έτσι. Και του λέω, αν είναι τσά, τα χαζίρι. Δεν πουλιώ κι όλο το κουράδι. Να στελειώσω με μια δεκαρά από κι άλλα τα πώ τα λε. Ακάθομαι σαφή. Τι να σου πει αυτό. Λέει μου, για τέτοια επένδυση χρειάζονται εκτάσεις. Διαθέτετε. Και του λέω, τα πούμε ωραία, θα ρίξω πάντα τα πρόβατα στην αυλή μου. Εκτάσεις να δει. Δικέ σα μου λέει, για τα ύπρεπε του κάνω. Τέλος πάντων. Αμίστα πολύ λέω, συμφωνήσαμε τα, πούλησα το κουράδι. Επέψανε με αυτή τις τεχνικούς και τα στελειώσανε ίντα καλά. Και δά μωρέ, δεν κάνεις. Ίντα κάνω. Πάω και κάθομαι πότε πότε και τα ξανοίγω. Και δεν βαριέσαι. Δεν κουράζομαι. Κάθε αργά κατεβαίνω στη κεράς και βάνω με τα βούζια στα λόνι. Παραμπρός έπαιρνα και μήνας να κατεβά το μητάτο. Και πώς περνάει η μέρα σου. Αυτή μωρέ μου δώκανε και από τσιόνα το, πώς το λένε, το λάπι τόπι. Τι είναι μωρέ τσιόνα. Τσιόνα μωρέ που έχουν και τα κοπέλια και το ξεπασουλίζουν σαφή μέρα νύχτα. Τι τα κάνεις εσύ μωρέ με τσιόνα. Αυτό κακομίτσι μου έχει απ' όλα. Ραδιόφωνο. Έχει. Τηλεόραση. Έχει. Τηλέφωνο. Έχει. Πονηρά. Έχει και από τσιόνα. Όλη μέρα κάθομαι και την κουρτίζω και το βράδυ καρφί στη κερά. Δηλαδή κουμπαράκι εγκλήτωσες και από το τάισμα και από το μάντρισμα και από το άρμεγμα και από όλα. Ωραία, εγκλήτωσα από όλα, δεν λες πράγμα. Και δεν μου λες μωρέ. Για πέμ. Αν θες κάνα φορά πιείς ένα ποτήρι γάλα ή δεν θα κάνεις. Ένα email να στείλω της κεράς, θα το αγοράσει, το πιω το βράδυ. Και αν θες μωρέ να βάλω ένα κομμάτι τυρί. Παίρνει μου και από τσιόνα η κερά. Και αν θες μωρέ καμιά φορά να φας ένα καλό κομμάτι κρέας. Ή δεν θα κάνεις. Τσαλά κουμπαράκι, έχατε ας πω. Αν ευρώ θα φάω, αν ευρώ δεν τρώω. Μα ήταν εδώ τόσες ερωτήσεις. Ήταν να σου πω βρε σφαλιό. Θα ρω σε πιάσανε κότς. Μανούσο, μίλε ξεκαθαριστά, αν θες να σου επιλογούμε. Είχες ωραίο το κουράδι σου, όπου το είχε και ο πατέρας σου. Το είχε και ο παππού σου. Και πήγες και το πούλησες και μπλέξες με τους έσους δαιμόνους. Που δεν κατάσταση δουλεύουν αύριο. Θα δουλεύουνε. Θα δουλεύουνε. Έχουνε συμβόλαιο συντήρησης. Και αν δεν σου δίνουν ωραία τα λεφτά, δεν θα τρως. Τον ήλιο. Θα ρωτά πως με ζηλεύγεις. Ήταν να σου πω. Εγώ έχω ακόμα προβατίνα. Αν την εσφάξω, να φάω κι εγώ και η φαμίλια μου. Εγώ θα κάθομαι και θα πληρώνομαι και θα τρώγω κι ό,τι θέλω. Τρώω εσύ τις προβατίνες. Α, έτσα. Έτσα. Είχες ωραία την πείνα και τη χόρτα στα χέρια σου. Και πήγες και τα πούλησες, τσίμπλεξες με τράπεζα και με συμβόλαια συντήρησης. Αν σου δώκουνε μια κοπανιά, μια μούτζα, και φύγουν όλοι εκείνοι που πάει, ή δεν θα κάνεις. Έτσι αδάκου μπαράκι, δεν είσαι άδικο. Πολλοί μας ζωχτήκανε.
την αρχή δεν μου τα πάνε τσά. Εμένα μου πάνε, θα κάθεσαι και θα πληρώνεσαι. Δεν μου πάνε ότι θα μπουν τόσοι αδιάολοι στη μέση. Πάλι καλά που το κατάλαβες. Και λες ωραία να με γελάσουνε. Γιατί εγώ. Και να σε γελάσουνε. Οι διάολοι έτσι πάρουνε. Από έφεραν τις μπορτόζες και κάμαν το βουνό κούπα. Μη τα χυμαδάκι δεν εφήκανε. Ίσιο ξανίγω να βρω και δεν μπορώ. Μόνο απ' τη μια μπάτα πάω στην άλλη και καρφώνω τα στιβάνια στην πασπούζαλη και δεν μπορώ να σαλέψω. Πρέπει να ρωτήξεις πρώτα. Ωραία, ήταν να ρωτήξω. Οι άνθρωποι μου τάπανε χαρτί και καλαμάρι. Αυτοί βέβαια μου πάνε και από δελαγατέο. Αλλά ήταν σου πω δα. Εγώ τσιπίστεψα γιατί δεν τα πάμε στα λόγια μόνο. Κάναμε και συμβόλαια. Για τα μωρέ, γατές να διαβάζεις. Γατέω εγώ, μα δεν τα έβγανα γιατί τον ψηλά τα γράμματα. Ήταν να σου πω. Ήταν να σου πω. Κι αν σε γελάσουνε. Λες ωραία με γελάσουνε. Γατέω, κι αν σε γελάσουνε. Η ίδια δάδα κατεβώ στην τράπεζα να το σε πω να τα ανεμαζόξουνε. Αλλιώς θα τα κάνω λαμπόγια εγώ. Να μωρέ, αυτά δεν είναι δικά του. Είναι δικά σου. Δικά μου ή δικά του δεν γατέω. Να αρθούν να τα μαζόξουνε. Γιατί ανεμανίσω, θα τσισουβλήσω αζωντανούς. Εδώ θα κατέβω στην τράπεζα, δεν λόγω. Αυτοί μωρά σε φοβηθούνε θα ρεις. Αυτοί είναι από μέσα. Εσύ που σ' από όξω να κλαις. Δεν γατέω. Να αρθούν να τα μαζόξουνε. Κοίτα θα κάνεις μετά μωρά. Να ξανασάξω ένα κουράδι. Και πού μωρά θα βόσκεις το κουράδι. Στην πασπούζαλη. Ή θα ρίξω να σου φέρνω πίσω και τα χυμάδες. Πάρ' το χαμπάρι σε φαλιό. Πιάστηκες κορόιδο. Πάε, μη το τόπος ξανασάζει. Μη τα κοπάδι ξαναστένεται. Δηλαδή, ρε Μανούσο, αν με γελάσουνε, ήταν από γενό. Εγκάτε ο κουμπαράκι. Μη ντούτζιζες. Μη ντούτζιζες. Οφ, ιντάκαμα. Οφ, ιντάκαμα. Παναγιά.